Είμαι ο Νικηφόρος και σας καλωσορίζω σε ένα ακόμη podcast της Eurowings Ελλάδος. Οι ακραίες φυσικές καταστροφές δεν αποτελούν πλέον μια μελλοντική απειλή. Ζούμε ήδη στην πραγματικότητά τους. Η Ελλάδα βιώνει πλημμύρες, πυρκαγιές και καταστροφές που αγγίζουν κάθε οικογένεια. Γι' αυτό, από 1 Εκ του 2025, αλλάζει ριζικά η ασφάλιση οχημάτων. Με βάση το νόμο 5116-2024 και την προσθήκη του νόμου 5162-2024, θεσπίζεται υποχρεωτική ασφάλιση για φυσικές καταστροφές. Κάθε όχημα στην Ελλάδα θα πρέπει να καλύπτεται για δασική πυρκαγιά και πλημμύρα. Η κάλυψη αυτή θα βασίζεται στην τρέχουσα εμπορική αξία του οχήματος. Αυτό δεν είναι απλώς μια νέα διάταξη. Είναι ασπίδα προστασίας για τους ασφαλισμένους. Η Eurowings Ελλάδος ενσωματώνει αυτή την αλλαγή άμεσα. Από 1η Ιουνίου 2025, όλα τα συμβόλαια του πακέτου Bronze θα περιλαμβάνουν αυτόματα τις καλύψεις πυρός και φυσικών φαινομένων. Ο ασφαλισμένος μπορεί να ζητήσει εξαίρεση, αλλά μόνο με ρητή και ξεκάθαρη δήλωση. Παρ' όλα αυτά, υπάρχει ένα κρίσιμο σημείο που δεν πρέπει να αγνοηθεί. Αν το όχημα δεν καλύπτεται και προκληθεί ζημία από φυσική καταστροφή, δεν θα υπάρχει κρατική αποζημίωση. Καμία οικονομική στήριξη. Καμία κρατική αρρωγή. Αυτό σημαίνει ότι η ενημέρωση των ασφαλισμένων δεν είναι απλώς υποχρέωση. Είναι καθοριστική ευθύνη. Πρέπει να εξηγήσετε ξεκάθαρα τι σημαίνουν αυτές οι καλύψεις. Να τονίσετε τον κίνδυνο που αναλαμβάνει όποιος επιλέγει την εξαίρεση. Και να διασφαλίσετε ότι η εμπορική αξία του οχήματος καταγράφεται σωστά σε κάθε συμβόλαιο. Η ορθή αποζημίωση ξεκινά από την ακρίβεια των στοιχείων. Μπορεί να απαιτείται λίγος περισσότερος χρόνος, αλλά οι ασφαλισμένοι θα το εκτιμήσουν. Στην πράξη, αυτή η νομοθεσία μας δίνει την ευκαιρία να ενισχύσουμε τη σχέση εμπιστοσύνης με τους πελάτες. Να σταθούμε δίπλα τους με σαφήνεια, ενημέρωση και υπευθυνότητα. Η Eurowings Ελλάδος είναι εδώ για να σας στηρίξει με όλα τα απαραίτητα εργαλεία και πληροφόρηση. Η προστασία των ασφαλισμένων ξεκινά από εσάς. Αξιοποιήστε αυτή την αλλαγή ως ευκαιρία προσέγγισης, ενημέρωσης και ενίσχυσης της ασφάλειας των ασφαλισμένων. Η επόμενη ημέρα της ασφάλισης είναι ήδη εδώ. Και μαζί μπορούμε να την κάνουμε ασφαλέστερη για όλους.